Είμαστε οι μαθητές και οι μαθήτριες από το ενιαίο ειδικό επαγγελματικό γυμνάσιο Λύκειο στο Εγάλεο. Τοποθετήσαμε ψηφιακές επαυξήσεις στα βιβλία μας. Εικόνες, βίντεο, κείμενα, τρισδιάστατα μοντέλα αναδύονται από τα βιβλία στο κινητό ή το τάμπλετ με τη δωρεάν εφαρμογή AR Tutor. Οι μαθητές και οι μαθήτριες του Ενεγίλ Εγάλεο ψάξαμε για ενδιαφέροντα, βίντεο, εικόνες, κείμενα που εξηγούν καλύτερα τα βιβλία του σχολείου. Τα τοποθετήσαμε στο λογισμικό AR Tutor και όποιος θέλει μπορεί να διαβάσει το μάθημα βλέποντας τα βίντεο που τοποθετήσαμε σε αυτό. Κατεβάσαμε δωρεάν την εφαρμογή AR Tutor στο κινητό ή το τάμπλετ μας. Ανοίγουμε την εφαρμογή, επιλέγουμε από το μενού και πληκτρολογούμε τον τίτλο του βιβλίου που θέλουμε. Εμφανίζονται τα διαθέσιμα βιβλία και κάνουμε κλικ στο δικό μας βιβλίο. Εδώ είναι οι επαυξήσεις που είναι διαθέσιμες. Παίρνουμε το βιβλίο μας και ανοίγουμε στη σελίδα που έχει τοποθετηθεί επαύξηση. Με την κάμερα του κινητού μας στοχεύουμε στο σημείο. Και ανοίγει η επαύξηση, είτε είναι βίντεο, είτε παρουσίαση, είτε εικόνα, είτε τρισδιάστατο μοντέλο.